Γεια σας. Πάμε να δούμε ακόμα έναν χορό, τον Καρσιλαμά. Ο Καρσιλαμάς είναι κατά βάση μικρασιάτικος χορός, όμως θα τον βλέπουμε και τακτικά να χορεύεται με πολλά λαϊκά τραγούδια και έχει ακριβώς την ίδια μορφή. Λέγεται Καρσιλαμάς γιατί οι χορευτές χορεύουν ελεύθερα, αντικριστά. Καρσί στα τουρκικά σημαίνει αντίκρι, αντικριστά. Λοιπόν, τα βήματα είναι πάρα πολύ εύκολα, μπορεί να το χορέψουν και μικρά παιδιά και θα σας τα δείξω αμέσως. Go! Λοιπόν, ξεκινάμε αντικριστά με το ζευγάρι μας, το οποίο συνήθως είναι άντρας-γυναίκα, και ίδιο με το δεξί πόδι κάνοντας 4 βήματα, στο τέταρτο θα σταματήσουμε. Δηλαδή, 1, 2, 3, μητούλα, πίσω, 2, 3, μητούλα. Όπα. Μπήκαμε με το δεξί, βγήκαμε με το αριστερό, κάνοντας το τελευταίο βήμα μητούλα, έτοιμο για να ξανακινηθεί. Και 1, 2, 3, μύτη, πίσω, 2, 3, μύτη. 1, 2, 3, μύτη. Τα χέρια είναι εδώ από τους άντρες ανοιχτά, 3 μύτη, πίσω 2, 3 μύτη. Οι γυναίκες μπορούν να κάνουν μικρά κυκλάκια στο ύψος των ώμων, 2, 3 μύτη. Το ίδιο βήμα εκτός από μπρος πίσω μπορεί να γίνει και στα πλάγια. Αντίθετα όμως, 1, 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 και να επανέλθουμε λίγο πάλι στο μπροστά βήμα και 1, 2, 3 και να δείξουμε τη στροφή. Πίσω 2, 3 μύτη. Πάμε μπροστά και από την αριστερή πλευρά στρίβουμε με τα 3 βήματα και 1, 2, 3 πίσω, 1, 2, 3 μύτη στο τελείωμα. 1, 2, 3 μύτη, 1, 2, 3 μύτη. Αυτά όλα θα τα δούμε χορεύοντας τα και με μουσική. Βάλε. Βάλε. Περιμένουμε να ξεκινήσουμε την έναρξη της μουσικής φράσης. Και 1, 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. Πάμε δεξιά αριστερά και 1, 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. 2, 3 μύτη. Ελεύθερο βήμα, χωρίς μίξιμο. Πάμε να επανέλθουμε πάλι στο μπρος πίσω και πάμε μπροστά να σμίξουμε 3 μύτη, πίσω 2, 3 μύτη. Στροφή πάμε στα αριστερά. 1, 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. Στρίγω 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. Στρίγω 2, 3 μύτη. Άλλη μια φιγούρα είναι να σμίξουμε και να αλλάξουμε πλευρές. 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. Ξανά το ίδιο. 3 μύτη. 1, 2. Ξανά αυτό. 2, 3 μύτη. 1, 2, 3 μύτη. Στροφή. Στρίβω από τα αριστερή πλευρά. Ξανά τα αριστερά. Και αλλάζουμε πλευρά. 1, 2, 3 μύτη. 1, 2, 3. Μπροστά αλλάζουμε πλευρά. Απλό. Ωραία. Αυτός ήταν ο Καρσιλαμάς, τον οποίο μπορείτε να χορέψετε με πάρα πολλά τραγούδια.